Δεν ξέρεις τι θα πει άγχος άμα δεν έχεις διοργανώσει ποτέ πάρτι. Μιλάω για εκείνη την ώρα λίγο πριν έρθουν οι καλεσμένοι και ένα άγχος σε τριγυρίζει. Κρύος υδρότα σε λούζει. Ερωτήσεις πέφτουν απανωτά στο μυαλό σου. Άμα δεν έρθει κανείς ή χειρότερα, άμα έρθουν όλοι και δεν χωράνε. Να παραγγείλω περισσότερα ή θα μείνουν όλα στο τέλος και θα τρώω πίτσα για 3 μήνες. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, τι μουσική θα παίζεις. Να βάλω pop, να ρωτήσω τους άλλους ή να παίζω κλασικά hit και ό,τι γίνει. Όλα αυτά είναι λογικό να σε απασχολούν. Ειδικά αν είσαι αρχάριος. Μην κοιτάς εμένα. Αλλά ένα είναι αυτό που δεν θα πρέπει να σε νιάξει ούτε στιγμή όλο το βράδυ. Τα ηχεία. Γιατί αυτά τα έχει αναλάβει η ΑΚΑ για εσένα. Το φορητό ηχείο SS023AH10 δημιουργεί μοναδική ατμόσφαιρα σε κάθε πάρτι με τον εκπληκτικό του ήχο. Διαθέτει χειρολαβή και ενσωματωμένες ρόδες, έτσι ώστε παρά το μέγεθός του να γίνεται εύκολο για τη μεταφορά του. Άμα θέλεις το πάρτι να πάρει επικές διαστάσεις, δοκίμασε να συνδέσεις κι άλλα ηχεία ενσύρματα με AUX. Και έτσι το μόνο που θα σε αγχώνει είναι το ερώτημα: λες να έρθουν οι γείτονες να παραπονηθούν για τη μουσική? Αν έρθουν, ξέρεις, κέρνα ένα ποτό και βάλεις το πάρτι.